ιδιαίτερης συναισθηματικής αξίας από την πορεία του συλλόγου μας, και αυτό αφορά την παρουσίαση του βιβλίου της Ιωάννας Αλεξάκου, του Παναγιώτη, ενός χωριανού για τον οποίο δουλέψαμε πάρα πολλά χρόνια στο Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου όταν είχε την έδρα στην Αθήνα. Πάρα πολλά χρόνια, πολλές συζητήσεις, πολλοί σχεδιασμοί, πολλές πρωτοβουλίες σε ένα σημαντικό κομμάτι που αφορά τους πολιτιστικούς συλλόγους, την σύσφυξη των σχέσεων. Καταφέραμε από την Αθήνα και να συνδέσουμε και να έχουμε μια πολύ καλή σχέση με τους μαρατιώτες της Αθήνας, αλλά και την αποστολή της υποστήριξης δηλαδή του χωριού μας στον Αμάρατο. Να πούμε για απογραφές που τα γιοταχή γεμίζανε για να φτάσουμε στον Αμάρατο. Να πούμε για την ατζέντα του Πολιτιστικού Συλλόγου με τα τηλέφωνα και τις διευθύνσεις των χωριανών, που μπορώ να πω, επειδή προέρχομαι από τους παλαιότερους, ήταν ένα κορυφαίο εργαλείο που ένωσε πραγματικά τους αμαρατιώτες, και ο Παναγιώτης το είχε πάρει πολύ προσωπικά για να συγκεντρωθούν, για να βγει μια ωραία έκδοση με την υποστήριξη, θυμάμαι τότε, του χωριανού μας του Βάιου του Σελούτου. Και αν στην τεράστια Αθήνα μπορούσε να χαθείς, βρισκόμασταν πάρα πολύ συχνά με λιγότερο τότε μέσα επικοινωνίας. Και βλέπω εδώ τον Χάρη τον Αποστολό, ο οποίος εκεί την περίοδο συμμετείχε στο Συμβούλιο του Συλλόγου. Από την άλλη άκρη της Αθήνας ο καθένας μαζευόμασταν κυρίως στο ζωγράφο και λέγαμε και σχεδιάζαμε πολύ ωραία πράγματα, για τα οποία βλέπουμε σήμερα η γενιά να συνεχίζεται. Η εφηβεία και μωρό τότε η Ιωάννα σήμερα έχει μπει στην κανονική ζωή και μας εκπλήσει διαβάζοντας πριν κάποιους μήνες για την παρουσίαση του βιβλίου του στην Καρδίτσα. Ξέρετε, δεν είναι εύκολα τα πράγματα και πώς εξελίσσεται τώρα η ζωή, που απομονώνται, κάποιοι χάνονται, φτιάχνει ο καθένας την οικογένειά του και αφήνει και κάποιους άλλους να κάνουν πράγματα. Όταν βλέπουμε μπροστά μας νέους ανθρώπους οι οποίοι δηλώνουν παρόν, βάζοντας και αυτή ένα λιθαράκι και στη σύσφυξη των σχέσεων, που είναι η αφορμή σήμερα να συναντηθούμε εδώ στην πλατεία της Μαρίτσας, αλλά και μια παρακαταθήκη από ό,τι θα καταλάβουμε από το βιβλίο και θα ακούσουμε ή θα το διαβάσουμε για την νεότερη γενιά, τα παιδικά χρόνια, τα οποία σε όλους μας είναι ανεξίτηλα. Και βέβαια δεν μπορώ να μην αναφέρω όταν στο δημοτικό, θυμάμαι, λίγο συναισθηματική κατάσταση, αλλά δεν απαιτείται, στα δημοτικά χρόνια, για τα οποία εμείς στο χωριό, δεκαετία πριν το 80, τα παιχνίδια ήταν κάτι σπάνιο. Κυρίως το παιχνίδι ήταν κυνηγητό και πετροπόλεμος. Τις αποκριές έρχεται ο Παναγιώτης και μου δίνει ένα πλαστικό πιστόλι, βάζουμε μέσα τα καψουλάκια και γιορτάζουμε τις αποκριές. Ο Παναγιώτης τότε δούλευε μετά το στρατό σε κάποια βιοτεχνία που έκανε πιστόλια. Καλά, εγώ μόλις το πήρα τη χαρά μου, δεν ήταν ούτε γείτονας ούτε συγγενείς ήμασταν, αλλά μου έκανε δώρο ένα πιστόλι, λοιπόν, αποκριάτικο. Εγώ μόλις το πήρα τη χαρά μου, ούτε και ήξερα τεχνό να το δουλέψω, το σπάω το πιστόλι, χαλάει ο κόκορας, δεν πρόλαβα να το χαρώ καθόλου. Πάω εκεί στον Παναγιώτη, βρίσκω τη Γιαννούλα, λέω: πού είναι ο Παναγιώτης? Λέει: πάνω εκεί. Λέω: το χάλασε το πιστόλι. Α, μη στεναχωριέσαι, μου λέει: σου φέρω άλλο. Και όταν ήρθε το Πάσχα στο χωριό ξανά, μου έφερε μια σακούλα που είχε μια τριανταριά πιστόλια μέσα. Πάρτα, λέει, για άμα καταφέρεις να τα χαλάσεις όλα, θα σου φέρω ένα κουτί μετά. Λοιπόν, αυτά τα θυμόμαστε μετά από 45 χρόνια. Και επιβεβαιώνουν τις ανθρώπινες σχέσεις και την δοτικότητα, για την οποία είναι κάτι έμφυτο και μας συνοδεύει, αφήνοντας πίσω μας έναν σπόρο. Δεν θέλω να πω περισσότερα, να ξεκινήσει η εκδήλωση, παρά θα αναφέρω μόνο ότι σχετικά με τις υπόλοιπες εκδηλώσεις, δεν είναι εκδήλωση, είναι αρχιερεσίες νέο Διοικητικό Συμβούλιο την 3η 15 Αύγουστου το πρωί. Θα γίνουν εκλογές, αυτόματα γίνεσαι και μέλος, δεν έχεις υποχρέωση να είσαι μέλος για να γίνεσαι με την εγγραφή, ψηφίζεις. Έχω να πω ότι 43 χρόνια που